think it'll be difficult for it to swim? I'm almost sure it will. I think so. Yeah. Έχει εντωμεταξύ το ποδαράκι του πίσω κάτω πάθη. It's so cute. Το δεξινό χέρι είναι κάτι έχει μωρέ. Δεν ξέρω κι αν θα τα καταφέρει γιατί δεν νομίζω να μπορέσει. Όχι, δεν νομίζω να μπορέσει να κολυμπήσει. Α, μπορείς να κάνεις ένα κολυμπήσει. Το πρόβλημα που έχει. Αν του βάλεις ένα κουβά νερό και το βάλεις μέσα, τι γίνεται? Δεν γίνεται, λέει πρέπει μόνα του να βρουν το δρόμο στη θάλασσα γιατί άμα τα αφήσεις κατευθείαν μέσα δεν θα τα καταφέρουν, θα πνιγούνε. Τι λες μωρέ, εγώ μια χρονιά σε ένα κουβά το είχα. Ούλη νύχτα ένα σκελιονάκι στις αλικές.